Καλημέρα YouTube. Λοιπόν, επεισόδιο. Κάτσε μετά. Επεισόδιο 8. 8, λοιπόν, είμαστε Φτάσαμε στο 8. Σιγά σιγά ανεβαίνουν τα επεισόδια. Λοιπόν, σήμερα έχουμε. Κάναμε κύκλο επί της ουσίας, αυτό που είχαμε πει στο προηγούμενο βίντεο που ανέβηκε χθες. Αυτό θα ανεβεί την Κυριακή, άστα που είναι Δευτέρα σήμερα. Σήμερα έχουμε Density Day εγώ και ο Κώστας έχει πόδια. Back και hams και εγώ έχω leg day raw. Έχουμε και δύο τα legs μέσα, οπότε ας πούμε ότι είναι leg day για τους δύο, άστα που έχουμε μόνο 3 ασκήσεις. Οπότε έχουμε έρθει πάνω εδώ στο 100%. Σε ένα spot. Σε ένα playroom θα έλεγα, έχει και ποδοσφαιράκι δίπλα, θα στο δείξουμε. Ναι, όντως είναι πολύ γαμάτο. Το οποίο δεν το ξέραμε, σήμερα το ανακαλύψαμε κι εμείς. Και λέμε να ερχόμαστε εδώ να κάνουμε, ας πούμε, το intro ή και τις συζητήσεις, τέλος πάντων. Ναι, όντως είναι πολύ ωραίο μέρος. Βέβαια, γιατί συνέχεια. Οπότε πραγματικά το γυμναστήριο κρύβει μονοπάτια, κρύβει μυστικά δωμάτια. Έχει τα πάντα μέσα. Δηλαδή είναι πραγματικά τεράστιο, είμαστε στον πάνω όροφο. Κάτω είναι ο όροφος με τα όργανα της γυμναστικής, τέλος πάντων. Ουσιαστικά πάνω είναι το box. Ναι. Είναι μέσα εδώ στο box, προχωράς και έχει ένα αποθηκάκι που το λες και playroom. Για ένα power nap, ξέρω εγώ, για κανένα νιχνάκο μετά το και έχει ποδοσφαιράκι δίπλα. Ναι. Λοιπόν, μην πολυλογούμε, παιδιά. Αρχικά να πούμε ότι δεν ανοίξαμε την κάμερα από το σπίτι για να δείξουμε γέμματα. Ναι, για να μην καθυστερήσουμε παραπάνω. Ήδη καθυστερήσαμε, πάντα αυτό κάνουμε. Γιατί ο χρόνος μας κυνηγάει. Οπότε έχουμε έρθει κατευθείαν γυμναστήριο. Κάνουμε ένα μικρό intro για να πούμε τι θα κάνουμε και πάμε να ξεκινήσουμε προπόνηση. Αϊ! Λοιπόν, βρισκόμαστε στον Ηλία. Είμαστε RDL. Τελευταίο warm-up στις πλάκες. Μούμε στις 4. Δεν θα πεις 160. 3 και μετά 180 και μία. Τι να μπορούμε να κάνουμε. Εγώ θα έπαιρνα 160, αλλά εντάξει, άμα νιώθεις καλά. Δεν μπορώ 160. Γενικά δεν μπαίνω ρε φίλε warm-up. Τύπου ξέρω εγώ αν έχω. Λέμε το εργάσιμο σε 4. Δεν μπαίνεις στο μισό δηλαδή. Δεν θα μπω στο μισό plate by plate. Ούτε καν δηλαδή τι να σου πω, άντε μπορεί να έμπαινα μισό plate μόνο στο στήθος. Στο στήθος, σωστός. Τώρα ρε φίλε, Rose, Κοίτα RDL, και τα 180 δεν είναι ότι θα μπει σε ένα φορτίο που είναι 6-7 reps, ενώ θα κάνει. Ναι, έκανα 160 reps, θα φορά 13 reps σίγουρα. Οπότε σίγουρα κυνηγάω μια 14 στα 180. Οπότε δείτε την ομορφιά. Παίζει και Ozzy Osbourne από πίσω. Δείτε λίγο την ομορφιά. Εδώ. Τράβα εδώ. Για πάμε. Oh yes. Συγκεντρώσου, καλή ανάσα και έφυγες. Easy. 2 3 4 Πάμε, χαλαρός. 11 12 Easy, πάμε. Επειδή έγινε λίγο πιο βάρη το φορτίο, έβαλα 4 πλάκες. Αισθάνεται λίγο back το lower back, το πρώτο rep κιόλας. Με αισθάνεται ότι θα χάω τόσο κάτι βαρύ. Εντάξει, κοίτα, 15 reps ήταν. Εσύ θα μου πεις. Ήταν καλό. Σε παίρνει να δώσεις λίγο παραπάνω ρομ, νομίζω. Να κατέβω λίγο πιο κάτω. Δεν το έχεις βρει 100%, πιστεύω, ακόμη σαν movement. Δηλαδή βλέπω
ότι μπορείς να μην λυγίζεις τόσο πολύ γόνατα, ας πούμε. Να λυγίζεις λίγο λιγότερο. Λίγο λιγότερο. Ναι. Απλά σου λέω δεν είναι ότι περιμένω εδώ το τέλειο RDL. Πρώτη φορά κάνεις RDL και είναι η τέταρτη φορά που κάνεις εργάσιμο σετ. Οπότε δεν έχεις ακόμη την ευδικησία να κάνεις καλό RDL. Με μαθηματική ακρίβεια η 7η φορά που κάνω RDL. Κοίτα, την πρώτη φορά είχα βάλει 3 πλάκες. Για 14 reps, 13. Τούνουμε στις 4 πλάκες για 15 reps. Σε παίρνει απλά να έχεις στο νου σου ότι σμπρώχνω κόλλο πίσω. Και όχι κατεβαίνει. Τώρα απλά ήταν βαρύ το φορτίο, ρε φίλε. Είναι βαρύ το φορτίο και λύγει στο lower back μου. Απλά κάνεις unrack και μην έχεις στο μυαλό σου ότι απλά κατεβαίνω. Άλλο το κατεβαίνω και άλλο σμπρώχνω κατά πίσω στον κόλλο. Ναι. Εντάξει, μετά ήταν καλό σετ. Εσύ πώς αισθάνεσαι, γλουτούς, hamstring? Μου γάμισε τα πολύ καλά. Αυτό έχει σημασία. Απλά έλεγα και εγώ ότι έσπασα λίγο τη μέση μου, δεν κρατούσα το φορτίο. Και όντως η τεχνική μου δεν είναι τόσο καλή όσο την προηγούμενη φορά. Τότε σαν έλεγα και εγώ, αλλά επειδή ήταν παράξενο το φορτίο. Πρώτη φορά δηλαδή μπήκα να κάνω όντως βαρύ φορτίο. Λοιπόν, πήγε λέει και ο Κώστας. Λοιπόν, full stack. Συν 8 κιλά για 9 reps. Ό,τι είχα δηλαδή. Εντάξει, καλό σετ. Βαρύ, όπως γουστάρω να είναι. Πάντα το top set. Στο leg curl, είτε στο seated είτε στο line. Πάντα γουστάρω να είναι βαρύ το top. Νιώθω πολύ καλά τα hamstrings σε ένα βαρύ φορτίο. Και το back off το έχω πει αρκετές φορές. High reps, full. High reps, full. Και είχα και full stack στο back off. Για 15-16 αλλά θα κάνω ακόμη ένα μικρό drop, γιατί θέλω να το κάνω λίγο πιο high reps κοντά στα 20. Σετάρα. Οπότε είχα full stack για 16. Όπως έκανα ένα μικρό drop 2 πλάκες, δηλαδή πήγα στα 50 από το full stack, επειδή ήθελα να το κάνω λίγο πιο high reps. Γιατί όπως σας είπα 15 με 16 δεν πολύ γουστάρω, ειδικά σε hamstring. Θέλω την 20 μου. Αυτό ακριβώς που λέγαμε, ότι δίνουμε ευκαιρίες και στο top set και στο back off, πολύ high reps. Οπότε ναι, ήταν 20 reps, μπήκα άλλη μία έτσι μισή, ξένιωσα πολύ καλά. Βγάζουμε λεπτομέρεια, τι γίνεται. Προχωράμε. Λοιπόν, μετά τα RDL προχωράμε στα rows. Θα βάλω 160. Γενικά επειδή έχω ένα set και στα δύο, έχω δηλαδή RDL, μετά πάω στα rows.
δεν έχω... το rep range μου είναι λίγο υψηλό και στα 2 και στα RDL και στα ROS. Θέλω να κάνω ένα set και να βάλω ένα 8, μου φαίνεται λίγο μαλακία. Σίγουρα κάτι πάνω από 12 και στα 2. Οπότε θα βάλω 160, θα κυνηγήσω μία 17. Αυτό είναι, πάμε! Τραβάς, πάμε! Δεν ήταν optimal τεχνική. Δείξε μου την πλάτη σου. Show me your back. Απίστευτος. Ωραίος, άνοιξε μία πίσω. Ανοίξει. Τέλειο. Hey. Fuck. Oh, yes. Εδώ είναι. Λοιπόν, και έχουμε έρθει στο Seated Laker μετά τα Rose. Έχω δύο set εδώ, το back off, rep ranges, θα πω ότι είναι βασικά υψηλά και το top. Είχα 12 συν fail στο top και το back off εδώ το παίζω κι εγώ υψηλά, όπως είπε και ο Κώστας πριν με στα hamsters. Γενικά μου αρέσει το back off να είναι υψηλά τα rep ranges. Αυτό. Πάμε! Τέλειο! Πάμε! 14. Πάμε! Εκεί, μισές, πάμε! Πάντο καταγάπτω, Θα δω συν fail. RP δεν είναι. Ωραίο. Όχι, εδώ είναι κανονικά, το back off. Θα δω συν fail. Ωραίο. Ας πούμε ότι ήταν 14. Very very hard. Θα την έγραφα. Ωραίο.
πήγα 22 την προηγούμενη εβδομάδα εδώ. Συνεχίζουμε adductor και ο Κώστας είναι στο leg press. Yes. Λοιπόν, προχωρήσαμε στον Ηλία μετά τα stiff leg deadlift που πήγαν πάρα πολύ καλά. Έκανα 200 για 10. Καλό tempo, καλός έλεγχος. Αισθάνθηκα δυνατός από την αρχή, δηλαδή ήξερα από τον πρώτο rep ότι θα πάει καλά. Ενώ από τη στιγμή που τα έσχα κάτω ένιωθα σταθερός πατού. Πολύ καλό pump, hamstring glutes. Οπότε πήγε πάρα πολύ καλά. Και είδα και στο βίντεο ότι έχω πολύ παραπάνω λεπτομέρεια πίσω στην πλάτη από το βίντεο που με έβγαλε ο Ηλίας. Οπότε ναι, πάμε καλά. Συνεχίσαμε με τον Ηλία στα sit the leg curl και περνάμε Leg press. Leg press. Top. Τι κυνηγούσες εδώ? Ό,τι να είναι. Τι κυνηγούσες εδώ? Βαρύ, δεν μου άρεσε καθόλου. Σκατά. Εντάξει, 6 για 6, έκανα 6 για 5. Αλλά δεν μου άρεσε η τεχνική, θα κάνω drop σίγουρα. Στις 5. Στις 5.30 γιατί μετά παραπάει σε αυτό το σημείο που είμαι. Στο off-season, όπως είπα, γουστάρω να κάνω 5-6 Εντάξει, τώρα δεν βγάζει και πολύ μεγάλο νόημα. Από τη στιγμή που θα μεγαλώσεις. Ήδη ξεκίνησε και ενώ το 6 πράγει στο off-season, το καλύτερο που έχω κάνει ήταν 8 reps. Οπότε δεν είμαι μακριά. Έχω χάσει ήδη σχεδόν αρκετά κιλά από το peak στο off-season. Οπότε θα κάνω drop στις 5 συν 5 περψάει το δω για να είμαι κοντά στα 10 reps στο top, γιατί μου φαίνεται αρκετά βαρύ, 5 και 6 που χάνω και λίγο απορώ. Οπότε ναι, πάμε back off 4,5. Πάμε. Πάμε. Τέλειος, μια σίγουρη. Ωραίο. Εντάξει, τώρα τα τελευταία δύο ξέρω κατά πώς τα μετράω για ρεπ. Όχι, ωραία. Εντάξει, δεν έκλεισα πάρα πολύ. Καλά έκλεισε τραβάει. Σε ωραίο. Περίμενα πιο χαμηλά τα ρεπ. Να είμαι ειλικρινής, έβαλα συν 5 κιλά. Την προηγούμενη φορά είχα full stack συν 10. Έρχομαι. Είχα full stack συν 10 για 16. Τώρα έβαλα full stack συν 15. Και ήμουν 15, εντάξει, είναι fail θα τη γράψω, δεν φύγει η 16η. Ήταν του ζόρικη, δεν έκλεισα πολύ.
Αλλά εντάξει, 5 κιλά πάνω, ένα ρεπ κάτω είναι πολύ καλό. Λοιπόν, ήτανε 20... Oh, fuck. 24 συν... 24 συν fail. Αν έγαμισε τα πρωτού τα δευτερόλεπτα πήγα, ξέχασα τι έκανα. 24 συν fail νομίζω ήταν, 23 συν fail. Τέλος πάντων είχα το progress σίγουρα, θα δώσω το βίντεο πως ήταν να σημειώσω. Γενικά σαν τάκτο, ρε παιδιά, ξέρετε τι άλλο πρόβλημα έχω. Όταν κλείνω, παίζω τα αρχίδια μου, ρε φίλε. Δεν ξέρω τι φάση. Και με ενοχλεί λίγο. Δηλαδή, την προηγούμενη φορά έκανα τάξο όχι τόσο πολύ και ήμουν κάπως έτσι ρε, πάνω στο σετ. Δηλαδή, το ένα χέρι το είχα για να κρατάω και το άλλο το είχα κάπως έτσι για να έχω τα αρχίδια πάνω. Ναι, αυτό. Δεν ξέρω αν το έχετε εκεί σε αυτό το πρόβλημα. Let's go! Oh, yes! Oh, yes! Taste about the fermentation salvation. The Southern population of Colombia and Ghana, ancient say that they the real friend goes back, unhome by the friend, ferment, on that. Oh, fuck! Τέλειο. 40-15.
Πανήλθα. Ωραίο. Γαμάτο σετ. Σταθερός. Πήγα λίγο να το κάνω στο πρώτο ρεύμα, αλλά το βρήκαμε τη μία. Οπότε ναι, top 40-15. Ό,τι είχα δηλαδή. Αν θυμάμαι κάτι την πέμπτη την είχα κλειδώσει, οπότε τώρα την κλείδωσα. Εντάξει, γενικά είναι καλό σετ. Πάμε το αριστερό. Oh, yes. That's for you. Wow! Να μου δεν το λέω, γαμώ την πουτάνα. Ότι αυτή εδώ είναι που πρέπει να έχεις πάνω στο σετ για να προοδεύσεις. Απλά επιστήμεις το σετ. Πάμε! Πάμε! Easy! Ξανά! Τέλειο. Γαμάτο, Ηλία. Είδα σε ένα βιντεάκι στο YouTube προπόνησης tours με τον Sam Sulek και έκανε εργάσιμο σετ με 170. Δεν λέω κάτι, απλά... Κοίτα, νομίζω, έχω παρατηρήσει ότι δεν υπάρχουν και άλλα Cypex, εννοώ παρόμοια κατασκευή με αυτό. Όχι, ήταν ακριβώς το ίδιο Cypex. Ήταν ακριβώς το ίδιο με 170 κιλά. Δεν θέλω να πω κάτι, αλλά το πρώτο μου warm-up ξεκινάει με 190. Ο Μπάμς νομίζω ότι την είχε πει. Το πρώτο μου warm-up ξεκινάει με 190. Πάμε! Oh yes! Καβούκι, πάμε! Πάμε! Άνοιξε εκεί που είσαι.
Σε του θανατά. Σε του θανατά, λέω. Όχι, για γαμό, όταν θα το σημείο έχω τόσο πολύ πάμπ στα τραγέφαλα. Σαν με γαμάτα. Μισές είναι RP το set. Ξεκινάμε με τα 190. Βγαίνω fail. Πάνω από 20 reps είναι το πρώτο. Εγώ τώρα έκανα 23. Περιμένω 20 δευτερόλεπτα. Ξαναμπαίνω πάλι με fail. Ξαναπεριμένω 20 δευτερόλεπτα. Ξαναγίνω πάλι fail. Και αυτό ήταν. Δεν έχω top και back off εδώ. Προσπαθούμε να το κρατήσουμε λίγο διαφορετικό. Επειδή την Πέμπτη έχω βάλει leg extension. Το είχα βασικά σε διαφορετικό leg extension, απλά έχουν βγει out τα leg extension. Οπότε είμαστε Cybex εδώ. Οπότε ναι, γι' αυτό είναι λίγο διαφορετικό. Αυτό είναι RP και το άλλο είναι top και back off. Για να μην είναι κοντά τα νούμερα και κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Είναι σαν να είναι διαφορετική κάπως άσκηση. Οπότε ναι, τελευταία άσκηση για μένα. Περνάω στα hip thrust σε μηχάνημα. Το bodybuilder. Και ο Ηλίας έχει ακόμη. Λοιπόν, full stack συν 20. Την προηγούμενη εβδομάδα είχα 10 παραλήψεις. Είναι το all time PR που έχω κάνει. Full stack συν 20 για 10. Πάμε σίγουρα κάτω. Πάμε σίγουρα κάτι πάνω από 10 reps. Let's go! Εντάξει, για τελείωμα, κανονικά το είχαμε στο Smith, εκείνο εκεί στη γωνία. Απλά αυτό μου γλιτώνει χρόνο αυτή τη στιγμή. Επειδή είναι αρκετά βαρύ, ενώ 3,5 plates per side είναι το top και 2,5 το back off. Μπαίνεις hip thrust. Είχα βάλει και 4, δεν το έχω βρει ακόμη πολύ καλά, επειδή παιδεύομαι λίγο με τη θέση. Τελικά η θέση μου είναι ό,τι λέει το μηχάνημα. Απλά εγώ είμαι ξεροκέφαλος και την έβαζα στο 2. Anyway, οπότε η θέση μου είναι στο 3, τώρα αισθάνομαι full τα glutes να καίνε, οπότε πάμε top set. Let's go! Fuck. Ωραίο. Τι μύρισε έτσι, ρε. Βλέπετε, ούτε στο back off πέφτουμε κάτω από το stack, ενώ κάτω από το full stack είναι math. Είναι ακρίβεια. Έχω βάλει πάλι συν 10. Ήταν συν 20 το προηγούμενο για 12 hard. Οπότε τώρα είναι full stack συν 10 κιλά κάτω. Πιστεύω μια 17 την έχω.
60-16. 6 συν fail. 2,5 πλάκες per side. Έκανα 3,5 για 9. Είχα κάνει και 4 πλάκες εδώ. Απλά το αισθάνθηκα λίγο off στους γλουτούς. Οπότε πάμε 2,5 για τουλάχιστον 14 reps. Αισθάνομαι λίγο γκέι σε αυτό το μηχάνημα. Γελάει ο Ηλίας. Τι για μένα, έλα ρε. Πάμε! Όλοι μας. Καλό ήταν ρε, 15 έκανα. Λοιπόν, θα έλεγα κάτι για να σε μπουστάρω, φίλε, αλλά έκανες hip thrust, δεν μπορούσα, δεν μου έβγαινε να σου πω κάτι. Να με θαρρύνεις, εντάξει, όχι, καλό ήταν. Το στάδιο είναι τώρα, πιάνεις γλουτούς εδώ. Για να δεις αν έγινε σωστά η δουλειά. Θα να φαίνεται stagation. Stagation δεν φαίνονται. Λοιπόν, και εγώ τελείωσα κάπου εδώ. Έχεις άλλη μια άσκηση εσύ? Άλλες 2. Άλλες 2. Βγάλαμε λάδι, δεν νομίζω να μυρίσει τίποτα. Και μιλάω για πόδια. Όχι, εμείς πρέπει να στηρίξουμε τα χέρια. Λοιπόν, δεν μπορείτε να... Άναγια. Δεν μπορείτε να φανταστείτε γιατί guns μιλάμε που έχει... Θα δείξουμε τώρα βασικά. Πάρε την κάμερα. Δώσουμε την κάμερα πίσω. Δώσουμε την κάμερα πίσω Λεμπρόν. Για να καταλάβετε τώρα... Πάρε την κάμερα πίσω Λεμπρόν. Θα με βάλεις στο YouTube. Θα σε βάλω, ναι. Για να καταλάβετε, εγώ υποτίθεται έχω μεγάλα χέρια. Κάτσε να τις περίμενα, μάλλον γιατί δεν να κάνουμε ξεζούμ. Βγάλε μου χέρια. Δείτε τι σημαίνουν μεγάλα χέρια. Τι λέτε? Πάμε, δώστε. Δείτε λίγο. Από το σπίτι μου. 55 εκατοστό χέρι. Στην γεδίου μέσα. Λοιπόν, είμαστε μέσα. Ναι. Λοιπόν, μάγκες, προπόνηση τέλος για εμένα. Ο Ηλίας συνεχίζει, έχει άλλες 2 ασκήσεις. Απλά έχω ήδη αργήσει γιατί είναι 3 και 20 και δουλεύω 3 ώρα κανονικά. Δυστυχώς ο χρόνος φεύγει. Δεν ξέρω, σημασία έχει ότι πήγε καλά η προπόνηση, αυτό έχει σημασία. Οπότε. Κλείνουμε εδώ το βίντεο. Ναι, το κλείνουμε εδώ. Είχαμε μια σκέψη βασικά. Α, το πούμε εδώ, ναι, βασικά. Ναι, σε αυτό το βίντεο που θα ανέβει, το δείτε την Κυριακή που έρχεται. Ναι, είμαστε 3 εβδομάδες μετά από το προηγούμενο βίντεο, την Κυριακή που έρχεται, το δείτε. Αφήστε κάτω ερωτήσεις για τα πάντα, είτε για εμάς, είτε για το bodybuilding, είτε για τη ζωή, ό,τι θέλετε. Απλά αφήστε κάποιες ερωτήσεις. Ώστε το επόμενο επεισόδιο δεν είναι κάποιο Q&A. Ναι, anyway, να κάνουμε ένα βιντεάκι ουσιαστικά Q&A. Και να έχει μέσα και οπότε αφήστε ερωτήσεις, οτιδήποτε. Ένα πιο διαφορετικό βίντεο. Όπως είπα, είτε για το bodybuilding, είτε για μας. Anyway. Ναι, οπότε αυτό. Θα λέμε στο επόμενο.